Όλα ξεκίνησαν το 1991 σε αυτόν εδώ το χώρο. Στην αρχή οι συνθήκες δεν ήταν καλές γιατί το μαγαζί αυτό ήταν σαν ημυπόγειο και όταν έβρεχε πλημμύριζε. Αλλά κάναμε υπομονή γιατί δεν είχαμε και χρήματα τότε. 4 χρόνια και το 1995 μεταφερθήκαμε εδώ. Νέα Μοναστηρίου 62, όπου βρίσκεται το κατάστημα 31 χρόνια μέχρι και σήμερα. Αλλά λένε ότι ο οχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Και χάρη και μόνο τη δική σας στήριξη μεταφερόμαστε 18 Απριλίου στο νέο μας χώρο Μοναστηρίου 435, ακριβώς στα φανάρια του Κορδελιού. Θα μπουν μεγάλες πινακίδες από εδώ, μουσαμάδες από εκεί. Δεν είναι ακόμα έτοιμο, αλλά θα γίνει και θα έχουμε και προσφορές. 2 κοντέινερ αυτό το μήνα, ένα walk-in και ένα towel που περιμένετε πώς και πώς. Θα έχουμε και νέα είδη θώραξ. Οπότε 18 Απριλίου σας περιμένουμε όλους. Μοναστηρίου 435 στο manitidistools.gr. Θα έχουμε και δώρα.